year we've had the great privilege of working with Irini Linantaki on developing Sanctuary City, and we've done it in collaboration with local children, young people, and with a couple of partners including UNICEF, Children's Rights Network, Athens Comic Library, and a few other contributing partners. The vision for Sanctuary City was that it would be a permanent installation that would somehow reflect the vibrancy and diversity of the neighborhood of Kypseli. We also hoped that by engaging young people in this work, particularly those from refugee and migrant communities, we would be bringing into the public realm the voices and stories of the young people who are often unrepresented in public realms. Unfortunately, we didn't get a permission for this piece to be permanent, but we hope that this temporary installation here will have a legacy that lasts much longer than these couple of days that we will be here. We hope that this piece will open up interesting conversations about access and use and engagement of communities in public space. Φτιάχνω ένα κολάζ, το οποίο έρχεται να σκεπάσει και να δώσει μορφή ταυτόχρονα, έτσι, όπως είναι η πρίκα που λέγαμε, το τρουσό και τα υλικά που μαζεύω. Εδώ πέρα σε αυτό το συγκεκριμένο έργο έχει μοσαϊκά από σπίτια στην Κυψέλη, έχει μοσαϊκά από το σπίτι που μεγάλωσα εγώ στην Κυψέλη, έχει μοσαϊκά από ανθρώπους που συμμετείχαν, που μας δώσανε φωτογραφίες από τα μοσαϊκά τους, έχει από το σχολείο και έχει και υφάσματα από διαφορετικές κοινότητες που αντιπροσωπεύονται, μερικά δείγματα από κοινότητες που αντιπροσωπεύονται μέσα στο έργο μας και παραδοσιακά υφάσματα επίσης που ήταν από μια ιδιωτική συλλογή. Όλα φτιάξανε ένα κολάζ το οποίο έχει μια μορφή η οποία έρχεται να τοποθετηθεί κάπου όπως τοποθετούμε ένα σκέπασμα, έτσι. Έτσι είναι σημαντικές, θεωρώ, όλες αυτές οι σκέψεις, γιατί είναι παιδιά που όλα προέρχονται από διαφορετικά πολιτιστικά και πολιτισμικά περιβάλλοντα. Είναι παιδιά που έχουν βιώσει και εξακολουθούν να βιώνουν δυσκολίες και κοινωνικές και οικονομικές και οικογενειακές και ψάχνουν διεξόδους. Απλά πολλές φορές και το ίδιο τους το οικογενειακό περιβάλλον είτε αδυνατεί να τους δώσει αυτή τη δυνατότητα, είτε δεν γνωρίζει πώς να το κάνει και να τα βοηθήσει, είτε πολλές φορές υπάρχει και ένας δισταγμός, γιατί είναι κάτι καινούριο, κάτι διαφορετικό, οπότε μπορεί και η οικογένεια να μην μπορεί να το υποστηρίξει ή να το ενθαρρύνει με έναν τρόπο. Η τέχνη όντως διαγείρει όλες τις αισθήσεις, ότι το παιδί με την τέχνη όντως σκέφτεται, δημιουργεί, ανακαλύπτει, αναζητά, εκφράζεται και όντως δόθηκε το έναυσμα να γίνουν έτσι πολύ ωραίες κουβέντες και να καταλήξουμε σε ωραία πράγματα. Η Κυψέλη είναι μια βαθιά εργατική ταξική γειτονιά και με τους παλαιοελαδίτες που είπε η Νιώβη, αλλά και λόγω των ανθρώπων μεταναστευτικής καταγωγής, και είναι μια πολυπολιτισμική γειτονιά που πραγματικά την ομορφαίνουν μόνο οι κάτοικοι της. Ο τίτλος του έργου είναι Sanctuary City, λειτουργήσε για μας ως η πόλη του ασύλου, πάντα με έναν αντιφατικό τρόπο, και ήταν μια γειτονιά που θα μπορούσαμε να προσφύγουμε για να αρχίσουμε τις νέες μας ζωές. Οπότε, αντί να επιχειρηματολογούμε με έναν τρόπο γιατί πρέπει να υπάρχει αυτό το έργο ή οποιοδήποτε έργο, θα πρέπει να αναρωτηθούμε γιατί δεν υπάρχει εν τέλει και θα μαζέψουμε τα μπουγαλάκια μας σήμερα. Αν μιλάμε τώρα για την Κυψέλη, όλοι αυτοί εδώ νιώθουν την Κυψέλη ένα κομμάτι του εαυτού τους, της ταυτότητάς τους, όπως και εμένα είναι κομμάτι της ταυτότητάς μου. Αλλά όμως έφτασα μόλις πριν 6 μήνες να έχω το δικαίωμα να έχω λόγο στον τόπο τον οποίο ζω όλα αυτά τα χρόνια. Ποιος έχει λόγο στο δημόσιο χώρο, πώς φέρνεις τους πολίτες, τους χρήστες του δημόσιου χώρου να μιλήσουν για το δημόσιο χώρο. Είναι ουσιαστικά ένα εργαλείο με την άμεση εμπλοκή των πολιτών σε όλα τα στάδια της διαδικασίας. Νομίζω ότι το έργο της Ειρήνης εδώ, τις 3 σημαίες που θα μείνει, είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι πάρα πολύ ωραίος αυτός ο μουσαμάς που αποτυπώνει μοσαϊκά. Είναι πάρα πολύ ωραίο το γεγονός ότι τα μοσαϊκά αυτά φέρνουν μία σειρά από μετακινήσεις από τον εσωτερικό χώρο των σπιτιών στον δημόσιο χώρο της πλατείας. Μια μετακίνηση είναι αυτή, μια άλλη μετακίνηση είναι από το υλικό του μαρμάρου που γίνεται μουσαμάς. Μια άλλη μετακίνηση είναι η μετακίνηση των ανθρώπων που έχουν φέρει τα ρούχα τους και προέρχονται από άλλα μέρη του κόσμου και έχουν βρεθεί
να συνυπάρχουν στην Αθήνα. Υπάρχουν όλες αυτές οι μετακινήσεις. Το έργο πάνω στο οποίο καθόμαστε αυτή τη στιγμή καλύπτει, όπως είπε η Ειρήνη, και αυτό είναι επίσης πολύ ωραίο. Νομίζω ότι το πιο σημαντικό είναι ότι για 3 μέρες θα είναι τεκμήριο μιας χαμένης ευκαιρίας. Όταν συζητάς με ανθρώπους οποιασδήποτε ηλικίας και όταν επιλέγεις να κάνεις συμμετοχικό κάτι και να μην το κάνεις κατ' επίφαση μόνο, απλά για τα μάτια του κόσμου κτλ. Αλλά νιώθεις μια ευθύνη ως προς τους ανθρώπους με τους οποίους συνεργάζεσαι. Είναι ένα ερώτημα πώς φέρνεις και την ευθύνη μετά του να το υλοποιήσεις όπως τους έχεις πει εξ αρχής. Και όπως είπαμε και χτες, το έργο αυτό υλοποιήθηκε με εφήμερη ενεργοποίησή του, κυρίαρχα για να μην ματαιωθεί η δουλειά των παιδιών.